σου, Στάθη. Γεια σου, ρε μπαμπ. Ευτυχώς δεν είναι ο Ευρυπίδης εδώ. Ναι, μεγάλη χαρά. Τι έγινε, αλαγιά. Καλώς την Ευρυπίδια. Τα πίνουμε, είμαι παλού. Και σας είδα εδώ και... Φέρει γρήγορα μπύρα. Μια μπύρα την αντέχω. Μια μπύρα. Όχι παραπάνω. Μία. Ορίστε μια μπυρίτσα και για τον Ευρυπίδη. Ωραία. Άντε ρε. Γεια μας, παιδιά. Ρε, τι κάνεις ρε, αυτό είναι δικό μου ποτήρι ρε. Αμάν, συγγνώμη ρε φιλαράκι. Συγγνώμη ρε φιλαράκι. Κάτσε, γιατί μπερδεύτηκα, κατάλαβες, δεν είναι... Τι κάνεις, βλαμμένη, αυτό δικό μου είναι. Ναι ρε. Τότε αυτό είναι δικό μου.